όπως είπαμε και στις προηγούμενες επιτροπές, το νομοσχέδιο και η χρονική παράταση των ρυθμίσεων που περιέχει και ήδη ισχύουν φυσικά, εντάσσονται, αποτελούν τμήμα, αν θέλετε, της γενικότερης πολιτικής, της αντιλαϊκής πολιτικής της κυβέρνησης. Έτσι και η επίκληση των μέτρων που αναφέρονται σε όλα τα άρθρα του νομοσχεδίου, λόγω των επικαλούμενων δηλαδή της έκτακτης ανάγκης από την πανδημία, αποτελούν κατά τη γνώμη μας επιχείρημα αφενός μεν αντιεπιστημονικό, αφετέρου επικίνδυνο, αφού η ίδια η πράξη, και το περιγράφεται όλοι, έχει αποδείξει, ειδικά τα τρία αυτά περίπου χρόνια της πανδημίας, πως οι δημόσιες μονάδες υγείας, τόσο σε πρωτοβάθμιο επίπεδο, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, όσο και στα δημόσια νοσοκομεία, στο σύνολό τους αν θέλετε, δεν ήταν σε θέση να αντιμετωπίσουν τις τακτικές ανάγκες του πληθυσμού πριν την πανδημία. Πολύ περισσότερο κατά τη διάρκεια της, αλλά και το διάστημα που διανύμω, όπως και το επόμενο διάστημα, βλέποντας τα τεράστια προβλήματα που υπάρχουν στα νοσοκομεία και μια σειρά από εργαζόμενους σε αυτά, για Σοφία, γεννηματά, εδώ στην Αθήνα, στην επαρχία, αναδεικνύουν και διεκδικούν λύσεις στα οξυμένα προβλήματα που έχουν συσσωρευτεί και αυτό. Δεν είναι κεραυνό στην ευθεία που συμβαίνει στο δημόσιο σύστημα υγείας. Διαχρονικά οφείλεται στο γεγονός πως όλες οι κυβερνήσεις, όπως και κατά τη διάρκεια της πανδημίας από τη σημερινή κυβέρνηση, οι δημόσιες υποδομές, η στελέχωσή τους, ο εξοπλισμός τους παραμένει πολύ πίσω από τις ανάγκες του λαού, αποδεικνύοντας τα επικίνδυνα ακριβώς όρια για τη λαϊκή υγεία που προαπαιτεί ποιος. Η ανάπτυξη η οποία υπηρετείται και εσείς της Νέας Δημοκρατίας και τα υπόλοιπα κόμματα όσα κυβερνήσαν, αλλά και όσα από τα αστικά κόμματα στηρίζουν αυτό το δρόμο ανάπτυξης. Έτσι λοιπόν, από τη στιγμή που υπάρχει μια ταύτιση με μικρές διαφορές στη διαχείριση και τις φυσικά καταβάλλονται προσπάθειες προκειμένου τι, να βρεθούν διαχωριστικές γραμμές μεταξύ αυτών των κομμάτων, των αστικών κομμάτων, στα πλαίσια όμως τι, της διαχείρισης της ίδιας κατάστασης. Και ακριβώς στη διαχείριση αυτής της πολιτικής που όλες οι κυβερνήσεις ακολούθησαν, παίρνοντας ακριβώς τη σκυτάλη μία από την άλλη, υπηρέτησε δηλαδή αυτού του δρόμου ανάπτυξης, του καπιταλιστικού δρόμου ανάπτυξης, οφείλεται το γεγονός ότι οι δημόσιες δομές, πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, νοσοκομεία, η στελέχωσή τους, ο εξοπλισμός τους, παραμένει πολύ πίσω από τις ανάγκες του λαού, που επεκτείνονται, συσσωρεύονται, διευρύνονται, ενώ την ίδια ώρα η λαϊκή υγεία περιορίζεται στα βασικά πακέτα. Οι όροι δουλειάς των υγειονομικών επιδεινώνονται και συγχρόνως έχουμε ενίσχυση της ιδιωτικής επιχειρηματικής δράσης. Και παράλληλα, συγχρόνως, αν θέλετε, ενίσχυση της εμπορευματοποίησης και επιχειρηματικής λειτουργίας των δημόσιων μονάδων υγείας. Έτσι, ουσιαστικά, με τα λεγόμενα πρόσθετα μέτρα που προβλέπονται στις ρυθμίσεις του νομοσχεδίου, δεν προστίθεται, για παράδειγμα, προσωπικό στις δημόσιες μονάδες υγείας, αλλά ξαναπροσλαμβάνονται τους επικουρικούς που λήγουν οι συμβάσεις τους, άλλους υγειονομικούς με τετράμινες συμβάσεις μέσω ανανέωσης των συμβάσεών τους, προσλαμβάνεται συνταξιούχους γιατρούς, ενώ συνεχίζει η εφαρμογή των μετακινήσεων εργαζομένων όλων των κλάδων και ειδικοτήτων από τις υποστελεχωμένες μονάδες που εργάζονται σε άλλες περισσότερο υποστελεχωμένες. Δηλαδή στην ουσία τι κάνετε, τι προσπαθείτε, να μπαλώσετε τρύπες ανοίγοντας καινούργιες. Τα άρθρα λοιπόν του νομοσχεδίου σε καμία περίπτωση δεν απαντούν στις ανάγκες της λαϊκής υγείας που συνεχώς διευρύνονται, αλλά κυρίως σχετίζονται με αντιλαϊκές ανατροπές με ευκαιρία την πανδημία και ανατροπές που έρχονται σε συνέχεια των ανατροπών της προηγούμενης κυβέρνησης, οι οποίες συνέχισαν τις ανατροπές της προπροηγούμενης κυβέρνησης και πάει λέγοντας. Συνεπώς, με βάση τις εξελίξεις και στον χώρο της υγείας, με τη διαχρονική εφαρμογή αυτών των πολιτικών από όλες τις κυβερνήσεις και από τη σημερινή φυσικά κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, πλέον δεν μιλάμε για μια στασιμότητα,
προβληματική κατάσταση, αλλά το ότι είμαστε μπροστά σε περαιτέρω επιδείνωση της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης του λαού. Γεγονός που αποδεικνύει πως η πλήρης ικανοποίηση των λαϊκών ανεγών σε υπηρεσίες υγείας ακριβώς στο πλαίσιο αυτής της οικονομίας, της καπιταλιστικής οικονομίας που υπηρετείτε όλοι σας, είναι ασύμβατη και σε αντιπαράθεση με τις ανάγκες του λαού για πρόληψη, θεραπεία, αποκατάσταση. Αυτή λοιπόν είναι η αιτία που δεν γίνονται μαζικές προσλήψεις, γιατί δεν τα ξέρετε κύριε Πνευματική αυτά. Είστε και στον χώρο της υγείας, ή υπουργός εδώ, ή όλοι μας. Δεν τα ξέρουμε. Τις ελλείψεις εννοώ. Να ξεκινήσουμε με το προσωπικό. Για δεν προσλαμβάνετε και εσείς προσωπικό, όπως και οι προηγούμενοι. Ελάχιστο, ανακυκλώσιμο, με συμβασιούχους, επικουρικούς, φθηνό εργατικό δυναμικό. Και όχι μόνιμο και σταθερό εργατικό δυναμικό, εργαζομένους δηλαδή, αν θέλετε, στο χώρο της υγείας, γιατρούς, νοσηλευτές, λοιπό προσωπικό, είστε στο κάτω. Δηλαδή το κάτω είναι ενισχυμένο, είναι όλα εντάξει. Θέλω να πω τώρα, μην το παίρνετε προσωπικά, εντάξει, επειδή αναφερθήκατε λίγο στα ζητήματα των νοσοκομείων. Λοιπόν, όπως επίσης και μια σειρά από νοσοκομεία. Οι ανάγκες πότε θα καλυφθούν αυτές? Άρα λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι η αιτία και η υπηρέτηση ακριβώς αυτού του δρόμου ανάπτυξης που με τις πολιτικές διαχείρισης είτε της Νέας Δημοκρατίας, είτε του ΣΥΡΙΖΑ, είτε ΠΑΣΟΚ πριν κτλ. Είναι η αιτία που δεν γίνονται αυτές οι μαζικές προσλήψεις, διότι κοστίζουν στο κράτος και στο κεφάλαιο που υπηρετεί το κράτος. Δεν γίνονται λοιπόν προσλήψεις προσωπικού, πλήρως και αποκλειστικής απασχόλησης όλων των κλάδων και ειδικοτήτων στα δημόσια νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, στην πρωτοβάθμια εν γέννη φροντίδα υγείας, ενώ μην ξεχνάμε ότι η κρατική χρηματοδότηση σταδιακά, διαχρονικά και σταδιακά μειώνεται χρόνο με το χρόνο. Αντίστοιχα, αυτή είναι η αιτία που δεν μονιμοποιούνται. Μονιμοποιήστε. Μονιμοποιήστε όλους τους επικουρικούς, γιατρούς, νοσηλευτές, τους εργαζόμενους με μπλοκάκι, τους συμβασιούχους και τους εργαζόμενους των ιδιωτικών συνεργείων. Καταργήστε τις ατομικές συμβάσεις εργασίας, όπως και τις ελαστικές μορφές εργασίας. Αυτό τον κόσμο που πήρατε στην πανδημία τη 12, 13, 14, έχουμε χάσει τον αριθμό και τα νούμερα. Προσλάβετε τους όλους. Αναγκαία είναι στο σύστημα. Πάγιες και διαρκείς ανάγκες καλύπτουν. Παρά έχουμε τώρα τόσους μήνες και μέσα στην πανδημία, αλλά και εδώ και ένα χρόνο, ακούμε συνεχώς 5-100, 5-200, θα γίνουν προσλήψεις, θα κάνουν, ωραία να γίνουν. Οι οποίες ειρήσεις του εμπαρόδο δεν πρόκειται να καλύψουν ούτε τον αριθμό αυτών που έχουν αποχωρήσει λόγω συνταξιοδότησης αυτά τα τελευταία δύο χρόνια. Αυτές οι 12.000 και 13.000 τι θα απογίνουν με το τέλος της πανδημίας? Θα πουληθούν. Έχουν ημερομηνία λήξης οι συμβάσεις τους. Ναι ή όχι, ναι. Τι θα γίνει με τις 4.000 για παράδειγμα, λέμε ένα νούμερο που αντικατοπτρίζει και την εικόνα προ-πανδημίας αν θέλετε. 4.000 πλην ιατρών, ειδικοτήτων διαφόρων νοσηλευτών κτλ. Από τον ΟΑΕΔ. 6 χρόνια. Είναι αυτό ή δεν είναι ομοιρία? Και από την άλλη μεριά αναγκαίο προσωπικό το οποίο αφενός στην πορεία αυτών των 6 ετών ειδικεύθηκε. Μπήκε στο σύστημα, λειτουργεί μέσα στο σύστημα, γνωρίζει και αυτοί θα πεταχτούν στον δρόμο τέλος του χρόνου. Διότι λύγει η σύμβασή τους. Δεν απαντήστε μας. Τι θα κάνετε? Γιατί η ανανέωση των συμβάσεων που έλεγε πέρυσι 31-12 έγινε τέλος Γενάρη και εκεί καθυστερήσεις υπήρχαν ακόμα και στην ανανέωση. Άρα λοιπόν, και εδώ μπορούμε να πούμε πολλές κατηγορίες. Εμείς λέμε και αυτός αλλά και όλους εν γέννη μονιμοποιήστε τους τώρα, άμεσα. Τους εργαζόμενους, είτε γιατροί είναι αυτοί, είτε νοσηλευτές, λοιπόν, προσωπικό, βοηθητικό κτλ. Και ακριβώς σε αυτή την πολιτική που υπηρετεί αυτό το σύστημα, εκεί είναι οι αιτίες που δεν αναπτύσσονται και τα δημόσια κέντρα υγείας, περιφερειακά άτρια, με σύγχρονο εξοπλισμό και επαρκή στελέχωση, ώστε να καλύπτονται οι ανάγκες του λαού σε υπηρεσίες πρωτοβάθμιας, πρωτίστως πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Γιατί αν επίσης κάτι αποδείχθηκε από την περίοδο της πανδημίας είναι η διαλυτική εικόνα της, αφενός μεν η αναγκαιότητα ύπαρξης λειτουργίας στο έπακρο με τα αντίστοιχο προσωπικό, υποδομές κτλ. Της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και φυσικά τα υπόλοιπα που αφοράν τα νοσοκομεία και δευτεροβάθμια κάλυψη. Έτσι λοιπόν αυτή επίσης είναι η αιτία που
επιτρέπει την εμπλοκή του ιδιωτικού τομέα μέσω ΣΔΙΤ, εργολάβων κτλ. Στις ιατρικές, νοσηλευτικές εργαστηρίες αλλά και υποστηρικτικές υπηρεσίες των δημόσιων νοσοκομείων. Επίσης, αυτή είναι η αιτία που δεν αυξάνεται ο αριθμός. Για παράδειγμα, το είχαμε θέσει στον Υπουργό και στην επίκαιρη υπερώτηση. Όχι μόνο αυτό, αλλά με αφορμή τη σημερινή συζήτηση. Στην επίκαιρη υπερώτηση πέρυσι τον Νοέμβρη. Λοιπόν, που δεν αυξάνεται δηλαδή ο αριθμός εισαγωγής στις σχολές νοσηλευτικής και ιατρικής για να εξασφαλιστεί μεσοπρόθεσμα η αυξημένη ανάγκη στελέχωσης των δημόσιων μονάδων υγείας και ιδιαίτερα της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας με αντίστοιχο ανάλογο σχεδιασμό στην κατανομή των ειδικοτήτων κτλ. Και κατά τα άλλα, φυσικά, φτάσαμε στο σημείο να μην έχουμε αναισθησιολόγους, να μην έχουμε παιδιάτρους, τελικά δεν έχουμε μια σειρά από ειδικότητες. Γιατί αν γυρίσετε σε όλη την Ελλάδα που έχετε την εικόνα, λοιπόν, καταλαβαίνετε το τι συμβαίνει σε όλες τις ειδικότητες. Φυσικά, κάποιες είναι σε πιο οξυμένο βαθμό οι ελλείψεις τους. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Σε κάποιες είναι πιο οξυμένη η έλλειψη των ειδικοτήτων αυτών. Αλλά αυτό τι αναδεικνύει. Αναδεικνύει ακριβώς τη διαχρονική ευθύνη όλων των κυβερνήσεων και της δικής και των προηγούμενων στον σχεδιασμό και στην στελέχωση αφετέρου των δημόσιων μονάδων υγείας και με αυτές τις ειδικότητες. Και ακριβώς, κλείνω με αυτό κύριε Πρόεδρε, ακριβώς με βάση τα ανωτέρω αναδεικνύεται κατά τη γνώμη μας η ανάγκη σύνδεσης των διεκδικήσεων, των εργαζομένων, των λαϊκών στρωμάτων, των υγειονομικών εν προκειμένου για απόσπαση κάποιων λύσεων που θα πρέπει να συνδυάζεται ο αγώνας αυτός και η διεκδίκηση με την προοπτική του άλλου δρόμου ανάπτυξης. Με κριτήριο φυσικά την ικανοποίηση των σύγχρονων και συνεχώς διευρυνόμενων λαϊκών αναγκών στην υγεία, την πρόνοια, το φάρμακο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.